Λοιπόν, η Σοφία Παυλίδου, τότε ξέρεις, η αγαπημένη του Χρήστου, του Φεραντίνου. Και τώρα. Και τώρα παντρεμένη και σύζυγος και μητέρα. Αγαπημένη. Αγαπημένη. Λοιπόν, είχε πάει για ένα χαλαρό ποτάκι με τις φίλες της. Να διασκεδάσει, να βγει έξω, βραδερφέ. Ανυποψίαστη. Ανυποψίαστη. Έλατε όμως που ο Χρήστος τη φύλασε πολύ μεγάλη έκπληξη. Στη Σοφία. Στη Σοφία. Και στο αμάξι της Σοφίας. Το αμάξι τι δουλειά έχει το αμάξι? Έκανε πλάτσα πλούτσα. Το αμάξι. Μέσα στο νερό. Αλήθεια λες? Along the Milky Way, I stopped off at the North Pole to spend a holiday. I called on dear old Santa Claus to see what I could see. He took me to his workshop and told his plans to me. So you better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Εμείς εδώ πέρα δουλεύουμε παρασκηνιακά. Καλικάτζαρη, Διμένια η Βασίλειδη. Άσε, τώρα το ποπάλι. Ναι, έχουμε δουλειά τώρα, μην απασχολούμε κιόλας γιατί είναι... Δεν βλέπω κιόλας εδώ πέρα. Έχουμε πρόβλημα με τις πυρακίδες από ό,τι βλέπω, για να δω. Τι γίνεται? Όλα εντάξει. Υπερπαραγωγή εν δράση. Παιδιά, συγγνώμη, τι γίνεται? Έρχονται, έλα. Αχ, ποιες είναι οι φίλες της? Τι βλέπω? Παιδιά, συγγνώμη, τι γίνεται? Θωμαής Ανδρούτσου, Βίβιαν Κοντομάρη, Ευαγγελία Μουμούρη. Δώσε! Συγγνώμη, δικό σας είναι αυτοκίνητο? Για δικό μου είναι, τι Δικό σας είναι? Καλά, δεν βλέπετε ένας γερανός και να μην του πάει κάρτα, συγγνώμη δηλαδή. αλλά εκεί πέρα δεν μπορούσαμε να περάσουμε, αφού γιατί Από εδώ και από εκεί, δεν υπήρχε χώρος. Υπήρχε ταμπέλα που έλεγε να μην παρκάρουμε. Βλέπετε. Συγγνώμη, είχε πινακίδα. Ρε κορίτσια, εδώ πέρα με τις γρανές για να δουλεύουμε. Έλεος δηλαδή. Πρέπει να φέρουμε. Γιατί το έβαζε? Πώς θα έρθει το πλοίο από εκεί, κοπέλα μου? Πώς θα έρθει? Ήρεμα. Καλά, εντάξει, παρανομούμε, το κατεβάζετε. Εμείς στις ποινές τη δουλειά μας κάνουμε. Εμείς τη δουλειά μας κάνουμε. Λοιπόν, Γιατί δεν μπορείτε? είναι 100 εκατομμυρίων. Παιδιά, μισό λεπτάκι. Ωραία. Αυτό το Ποιο? Τι λάθος? Αφού έχει κολλήσει ο γερανός, αυτό δεν λέμε στην ώρα. Μα συγχωρείτε, το κατεβάζετε. Έχει κολλήσει ο γερανός. Και ποιος είναι υπεύθυνος? Εγώ είμαι υπεύθυνος. Αυτό παλεύουμε μια ώρα, αυτό φωνάζουμε, αυτό κάνουμε. Οι άλλοι από εκεί γράφουν μόνο τους 5 άτομα και το μου δεις τι μου λέτε τώρα. 100 εκατομμύρια. Εσύ μείνεις αυτοκίνητο, κυρία μου. Άσε μας τώρα. Καλά, μην τα βγάλευες. Ρε Μάκη, τι γίνεται ρε Μάκη? Να σου πω λίγο, τι τρόπος είναι αυτός? Περιμένετε ρε παιδιά, μισό λεπτάκι. Μισό λεπτό. Είπατε τώρα ότι το πήρατε να το μεταφέρετε για να το κατεβάσετε, έτσι? Ναι, να το πάμε από εκεί. Να το πάτε πού? Δίπλα. Κοιτάξτε να δείτε, ο γερανός έχει περιστροφή κατά δεξιά. Πάει από αυτή την πλευρά. Προσπαθήσαμε να το φέρουμε από την άλλη πλευρά και δεν γίνεται. Συγγνώμη, το πήρατε από εδώ να το βγάλετε. Να το βγάλουμε από εδώ και εδώ. Δεν μπορούσατε να το σπρώξετε, να το πάρετε να το πάτε πιο εκεί? Δεν μπορείτε να το πάτε γύρω-γύρω από τη θάλασσα, δηλαδή? Έλα, δεν μιλάμε τώρα, δουλεύουμε! Μην μας φωνάζετε, έχουμε έρθει 5 κοπέλες να πιούμε ένα ποτό και βρίσκουμε κρεμασμένο το αυτοκίνητο. Δίκιο έχετε. Θα βάλουμε ένα καράβι και το αυτοκίνητο στη μέση, τι να κάνουμε? Άρα τώρα παιδιά, τι κάνετε? Ωραία, γιατί δεν το φτιάχνετε? Προσπαθούμε να το φτιάξουμε. Έρχεται στο πέρα και μας έχετε αναστατώσει δηλαδή. Και εμείς έχουμε πρόβλημα και προσπαθούμε. Ορίστε. Από την ομορφιά μας λέω. Όχι, έχουμε πρόβλημα. Αρχίζει και φωνάζετε εδώ πέρα. Συγγνώμη, αλλά είσαστε άχρηστοι. Άχρηστοι. Δύο συνεργεία. Παιδιά, το κίνητο! Παιδιά! Καλά ρε παιδιά, τι κάνατε εκεί? Το κινητάκι μου, παιδιά, καινούργιο! Είσαι τι γελάς, φωνιάζει!
Δεν το πιστεύω, ρε Φώτη! Παιδιά, δεν το πιστεύω. Παιδιά, είστε σοβαροί. Ποιος είναι υπεύθυνος τώρα? Εγώ είμαι υπεύθυνος, εγώ είμαι υπεύθυνος, εγώ είμαι. Πες μου. Ό,τι έγινε θα αποζημιωθεί. Θα σας δώσουμε λεφτά, θα πάρετε ένα ταξί, θα πάτε σπίτι σας. Αύριο πρωί-πρωί θα μας ρε! Τώρα δεν βγαίνει. Τι να κάνουμε, έχει Εντάξει, με κορίτσια, έγινε ένα λάθος δηλαδή. Τι να κάνουμε, περιμένουμε και εμείς να το βγάλουμε. Εμείς είμαστε εδώ πέρα, στο λιμενικό. Πού τα άλλα. Και πρέπει να έρθει και θα το πάρουμε. Δεν κατάλαβα τι λέτε. Πρέπει να βγάλουμε το πλοίο έξω. Αυτό θα βγει αύριο. Θα βουτήσω γάμο την τρέλα μου, θα βουτήσω. Λοιπόν, να σας πω κάτι ρε παιδιά, μισό λεπτό. Ποιος θα με βουτήξει, να δω πέτσα που κάνει. Τι να κάνω. Να βουτήσεις αγάπη μου, βούτα. Και τι θα κάνει ρε παιδιά που θα βουτήξε. Οι άνθρωποι δεν πάνε. Συγγνώμη, είσαστε παιδιά. Κάτι πότες είναι και μια τσάντα. Παιδιά, δεν το παιδιά, θα πεθάνει στο κρύο του, είναι τρελή άνθρωποι, από ίδρυμα. Παιδιά, αυτό δεν έχει ξανασυμβεί ποτέ. Δώσε το κλειδί, ανοίξει τουλάχιστον, κοριτσιά. Δουλεύεις αυτός που γίνεται παιδιά. Αυτό είναι αυτοκίνητο 40 εκατομμυρίων, κυρία μου. Θα σας πάρουμε άλλο. Αυτό είναι το πρόβλημά σας. Εντάξει, θα πάρετε αύριο ένα άλλο αυτοκίνητο. Τα στοιχεία σας. Εγώ δεν πιστεύω ότι σας το δίνει τα στοιχεία. Γιατί λέτε να είμαστε, κυρία μου. Δεν μιλάει κανένας, κανένας δεν μιλάει. Θα το σκεφτεί τουλάχιστον. Δεν ξέρω, πρέπει να κλαίω να γελάω. Συγγνώμη, μου είπαν να σας... Έφερα δωράκι ρε παιδιά, συγγνώμη. Παιδιά, σας έφερα δώρο, καινούργιο ολοκαίρινο αυτοκινητάκι. Πού είστε, να σας φιλήσω εδώ. Έχω φέρει το δωράκι σας. Μπράβο. Και ψύχρεμες ήτανε. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ για τις κυρίες μας. Για τις 5 φοβερές κυρίες και για τον υπότη, ο οποίος φαίνεται δεν κατάλαβε ότι ήταν φάρσα. Εντάξει, εγώ χειροκροτώ και να σου πω κάτι. Κυρίες και κύριοι, συγχαρητήρια. Πολύ καλή φάρσα αυτή. Πάρα πολύ καλή φάρσα, αλλά εντάξει, αν το έκανε αυτό ο Χρήστος σε μένα, εγώ δεν το συγχωρούσα. Με τίποτα. Κάτσε, περίμενε. Για ποιο Χρήστο μιλάς, κάτσε, μην τα μπλέκουμε τώρα, γιατί θα τα λέμε αυτά, να τα ξεχωρίσουμε και να μην έχουμε παρεξηγήσεις. Αλήθεια, Παναγιωτάκη μου, λοιπόν, εγώ λέω να μην με ρωτάς πολλά τέτοια. Ναι. Πάμε για ένα διαλυματάκι να τα πούμε. Κάτσε ρε παιδάκι μου, Φίλε τώρα Παναγιώτη. αρχίζει και γίνεται καλό το πράγμα.